Λοιπόν, πάμε τώρα σε ένα θέμα που αφορά πάρα πολλές γυναίκες και που μας παρακολουθούν τώρα και έχει πολύ μεγάλη αξία να το συζητήσουμε. Ο ιός των ανθρώπινων κονδυλωμάτων. Είναι ο γνωστός ιός και ως HPV. Είναι ένας ιός που προσβάλλει κυρίως τα γεννητικά όργανα και την περιγεννητική περιοχή, λιγότερο τον στοματοφάρυγγα και λάρυγγα και των δύο φύλων, άρα αφορά και τα δύο φύλλα, όχι μόνο τις γυναίκες. Ο κύριος Γιώργος Χίλαρης, γυναικολόγος, ογκολόγος, διευθυντής στη Β' Κλινική Γυναικολογική Ογκολογίας στο Υγεία, είναι μαζί μας. Καλημέρα σας, γιατρέ. Καλημέρα σας. Για να το καταλάβει. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Για να το καταλάβει ο κόσμος, να το εκλαϊκεύσουμε λιγάκι. Τι είναι αυτός ο ιός των ανθρώπινων κονδυλωμάτων και θυλωμάτων, τι είναι? Είναι ένας ιός ο οποίος τον μαθαίνουν οι πιο πολλές γυναίκες και άντρες ότι τον έχουν από μια διαγνωστική εξέταση που την ξέρουμε όλοι, που είναι το τεστ Παπα-Νικολάου, ή από μια μοριακή ανίχνευση που τώρα γίνεται παράλληλα με το τεστ Παπα-Νικολάου, που είναι ο HPV PCR, η ανίχνευση δηλαδή του ιού μαζί με το τεστ. Δεν κάνει δηλαδή συμπτώματα συστηματικά από πυρετό, πονοκέφαλο. Είναι ένα έβριμα σε μια εξέταση λοιπόν τεστ PAP ή τα κλασικά κονδυλώματα στη γεννητική περιοχή που πολλές γυναίκες έρχονται τρομαγμένες ότι έχουν βγάλει στην ευαίσθητη περιοχή και προκαλούνται από αυτόν τον ιό. Άρα εντοπίζεται από το τεστ PAP, πρέπει να το ξέρουν όλες οι γυναίκες, και αντιμετωπίζεται, γιατρέ? Φυσικά και αντιμετωπίζεται, και επειδή υπάρχει μια μεγάλη παρερμηνία ακόμα και στον ιατρικό χώρο όσον αφορά την φυσική πορεία αυτού του ιού, αυτός ο ιός θα τον κολλήσουν σχεδόν το 90 με 95% όλων των ανθρώπων. 90%? Οι πιο πολλοί δεν θα το μάθουν. Ναι, ακριβώς. Οι πιο πολλοί, κυρία Αναστασοπούλου, δεν θα το μάθουν καν ότι τον έχουν αυτόν τον ιό, διότι θα τον κολλήσουμε, κύριε Παπαδάκη, και θα φύγει μέχρι την επόμενη εξέταση που θα κάναμε, οπότε δεν θα ξέρουμε ποτέ ότι τον έχουμε κολλήσει. Όμως μπορεί να συνδέεται αυτός ο ιός με κακοήθεια, και με ποιους τύπους κακοήθειας? Εξαιρετική ερώτηση. Αυτή είναι η λέξη κλειδί. Επειδή το 90% με 95% θα τον κολλήσουμε και η συντριπτική πλειοψηφία από εμάς, πάλι περίπου γύρω στο 90%, θα φύγει από το σώμα μας χωρίς να το μάθουμε ποτέ, χωρίς να το ξέρουμε, ένα ποσοστό 5 με 10% θα έχει μια επίμονη λίμωξη. Το νούμερο μπορεί να είναι βέβαια λίγο τραβηγμένο, υπάρχουν διαφωνίες όσον αφορά ποιο ποσοστό είναι επίμονη η λίμωξη, αλλά κυμαίνεται γύρω στο 3 με 7% των ανθρώπων που τον έχουν, και αυτή η ομάδα, η υποκατηγορία γυναικών κυρίως, θα κινδυνεύσει, αν δεν ελέγχεται, να αναπτύξει προκαρκινικές βλάβες του τραχύλου κυρίως, ή του κόλπου ή του ιδίου ή του προκτού σε σπανιότερη μορφή. Άρα αν αφαιθεί να τρέχει, δηλαδή δεν εντοπιστεί. Ακριβώς. Και δεν αρχίζει να αντιμετωπίζεται. Πάρα πολύ σωστά. Αλλιώς αντιμετωπίζεται βρίσκοντας τα προκαρκινικά του στάδια και θεραπεύοντας αυτά. Μεταδίδεται όμως και με ευκολία, έτσι δεν είναι? Είναι σεξουαλικός μεταδιδόμενο. Είναι σεξουαλικός μεταδιδόμενο νόσημα. Ακριβώς, αλλά εδώ ένας μύθος, κύριε Παπαδάκη, που επικρατεί γύρω από τον ιό, δύο μύθοι θα λέγαμε. Ο ένας, τον είπαμε ήδη, είναι ότι υπάρχει αίσθηση ότι αυτόν τον ιό, αν τον κολλήσουμε, θα τον έχουμε για πάντα. Δεν ισχύει. Σε ένα διάστημα από 6 έως 18 μήνες φεύγει στο 90% των ανθρώπων που μολύνονται. Σε ένα μεγαλύτερο ποσοστό θέλει παραπάνω, 3 ή 4 χρόνια για να φύγει τελείως, χωρίς καμία θεραπεία, το επαναλαμβάνω, απλά με παρακολούθηση. Και ο δεύτερος μύθος είναι ότι τα οξυτενή κονδυλώματα, κονδυλώματα τα οποία υπάρχουν εξωτερικά, μπορεί να οδηγήσουν σε καρκίνο. Αυτά δεν οδηγούνται ποτέ σε κακοήθεια του εδίου, παράδειγμα, ή του πέους. Και ότι δεν κολλάει μόνο με τη σεξουαλική επαφή, κολλάει κυρίως με τη σεξουαλική επαφή. Αυτά όλα που συζητάμε πάντως, γιατρέ, συνδέονται άμεσα και με το εμβόλιο για τον καρκίνο του τραχύλου, που είναι πάρα πολύ σημαντικό να γίνεται. Και σε ποιες ηλικίες, θυμίστε μας? Το Αμερικάνικο Κολέγιο Μευτήρων Γυναικολόγων και το CDC, το ΚΕΛΠΝΟ, ας πούμε, της Αμερικής, συστήνει τα 11 με 12 σε αγόρια και κορίτσια. Μπορεί βέβαια να ξεκινήσει ο εμβολιασμός και από τα 9, αλλά συνιστάται να έχει ολοκληρωθεί μέχρι την ηλικία των 15. Να πούμε εδώ ότι δεν είναι υποχρεωτικό, αν ένας έφηβος ή έφηβη έχει περάσει την ηλικία των 15-16 και έχει γίνει 18-19 ή έχει ολοκληρώσει σεξουαλικές του επαφές, μπορεί φυσικά και εκείνο το γκρουπ να κάνει το εμβόλιο. Δεν είναι απαγορευτικό. Γιατρέ, ήσασταν κατατοπιστικότατος για ένα θέμα και καθησυχαστικός, που αφορά όλη την κοινωνία, έτσι, όλοι. Και γιατρός με χαμόγελο, που θέλουμε εμείς έστω και σοβαρά πράγματα. Ευχαριστώ και έτσι με χαμόγελο να μας τα λέτε. Σας καλημερίζουμε. Χαρήκαμε. Και εγώ το ίδιο. Να είστε καλά. Λοιπόν, φεύγουμε κι εμείς.